Άρης που επιμένει τώρα με το πι του Γκαρσία, η κεφαλιά, κόρνερ από τον Σάχα. Ο Φερνάντες για τον Αμπρέου, καθώς συνεχίζεται η φάση, γυρίζει ο Σάχα, κόρνερ. Νέα μεγάλη ευκαιρία για το replay. Σαλίβα χρησιμοποιεί το χέρι του, κεφαλιά από τον αυτή, γκολ από τον Αμπρέου, 1. Και βλέπετε ξανά από την εκτέλεση του κόρνερ για την πρώτη κεφαλιά από τον αυτή. Το χέρι σκόβει, να σούτει, έρχεται να μπει στη φάση, δυνατό το σούτ, γκολ, 1-1 από τον Σκόκο. Το Σκόκο, εδώ ξεκίνησαν όλα, από τον Νασούτη που δεν μπορεί να διώξει, μπαίνει στη φάση ο Σκόκο, ο οποίος σουτάρει δυνατά στη γωνία του Σιφάγη, εκεί όπου δεν μπορεί να πέσει. Δεν μπορεί να... Σκόκο, νέο δυνατό σουτ, επέμβαση από τον Σιφάκη σε κόρνερ. Πάρει το εκτελεί το κόρνερ, κεφαλιά από τον Καφέ στο δοκάρι από τον Μπλάνκο. Επανάληψη, κεφαλιά από τον Καφέ και βάζει εκεί το πόδι του σε ένα σημείο, γιατί είδε τον αντίπαλό του να πηγαίνει πολύ επικίνδυνα πάνω του και αν τον έβρισκε μπορούσε δυνατότητα να σκοράρει. Εδώ βλέπετε και πάλι πως ξεκινάει η φάση με τον Λεωνάρντο, με τον Νέμεθ, και εδώ την δεύτερη κίτρινη κάρτα. Εδώ κερδίζει το φάουλ από τον Μαντούκα και εδώ τον χτυπάει με το δεξί του χέρι. Το είδε ο Παπασταθόπουλος.